πανηγυρίζουν οι αρχαιολόγοι της Ισπανίας και με το δίκαιό τους, καθώς πιστεύουν ότι έχουν κάνει ανεπανάληπτα ευρήματα στην αρχαία Ταρτισσό. Το τι ακριβώς έχουν βρει είναι κάτι που θα το μάθετε σε λίγα λεπτά. Όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο που ανεβαίνουν και φυσικά κάντε like στη σημερινή εκπομπή για να γνωρίζει ο αλγόριθμος ότι σας αρέσουν βίντεο πάνω στην αρχαιολογία. Τώρα, η εκπομπή σημερινή θα αποτελείται από δύο μέρη. Στο πρώτο μέρος θα μιλήσουμε για το περιεχόμενο της ανακοίνωσης των Ισπανών αρχαιολόγων που είναι, πιστέψτε με, καταπληκτικό. Και στο δεύτερο μέρος θα κάνουμε τη δική μας ανάλυση, η γνώμη μου δηλαδή, ποια είναι η γνώμη μου σχετικά με αυτά τα ευρήματα, αν υπάρχει ενδεχόμενο να συνδέονται με τους αρχαίους Άτλαντες, και στο τέλος θα κάνουμε και έναν επίλογο με 2-3 φωτογραφίες οι οποίες, πιστέψτε με, θα σας αφήσουν άφωνους για ακόμα μια φορά το πόσο μακριά είχαν φτάσει οι αρχαίοι Έλληνες. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το περιεχόμενο της ανακοίνωσης των αρχαιολόγων της Ισπανίας. Τι είπαν? Οι αρχαιολόγοι λοιπόν που εκπροσωπούν το Εθνικό Συμβούλιο Ερευνών της Ισπανίας, το οποίο ανασκάπτει την τοποθεσία Casas del Turunuelo, όπου Casas οικίες, παύλα σπίτια, ανακάλυψαν τις πρώτες ανθρώπινες αναπαραστάσεις, επαναλαμβάνω, τις πρώτες ανθρώπινες αναπαραστάσεις του αρχαίου λαού της Ταρτισσού. Όσο φυσικά εγώ θα μιλάω, θα παίζουν από πίσω οι φωτογραφίες για να μπορέσετε να έχετε και μια καλύτερη εικόνα το τι ακριβώς διαπραγματεύεται αυτή η ανασκαφή, η καταπληκτική ανασκαφή βασικά που έχουν κάνει οι Ισπανοί αρχαιολόγοι. Φυσικά ξέχασα να σας πω, κάντε κοινοποίηση τη σημερινή εκπομπή στα social media για να μπορέσουν να την παρακολουθήσουν όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Τα απίστευτα αποτελέσματα της ανασκαφής έριξαν φως σε έναν μυστηριώδη και αρχαίο πολιτισμό, ο οποίος άκμασε στη νότια Ισπανία και για τον οποίο, πιστέψτε με, δεν γνωρίζουμε τόσα πολλά πράγματα. Οι Ταρτισσιανοί που πιστεύετε ότι έζησαν στη νότια Ιβηρική, τη σημερινή Ανδαλουσία και Εξτρεμαδούρα, θεωρούνται ως ένας από τους πρώτους δυτικοευρωπαϊκούς πολιτισμούς και πιθανώς οι πρώτοι που ευδοκίμησαν στην Ιβηρική Χερσόνησο. Σε αυτήν την τελευταία δήλωση που έκαναν, βάλτε ένα ερωτηματικό και θα το αναλύσουμε στο τέλος. Συνεχίζω. Στα νοτιοδυτικά της Ιβηρικής Χερσονήσου της Ισπανίας, ο πολιτισμός της Ταρτισσού εμφανίστηκε για πρώτη φορά την ύστερη εποχή του Χαλκού, όπου η ύστερη εποχή του Χαλκού, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι από το 1600 π.Χ. μέχρι περίπου το 1100 με 1050 π.Χ. Τώρα, κουλτούρα. Η κουλτούρα της Ταρτισσού διακρίνεται από ένα μείγμα τοπικών παλαιοϊσπανικών και φοινικικών χαρακτηριστικών, όπου παλαιοϊσπανικών το συγκρατούμε εμείς, καθώς και από τη χρήση μιας γλώσσας, πάλι το συγκρατούμε, που τώρα έχει πλέον εξαφανιστεί, όχι τυχαία, γνωστή ως Ταρτισσιανή. Οι Ταρτισσιανοί ήταν επιδέξιοι στη μεταλλουργία, δημιουργώντας περίτεχνα αντικείμενα και διακοσμητικά αντικείμενα. Θα το πούμε και αυτό. Αρχαιολόγοι από το Εθνικό Συμβούλιο Ερευνών της Ισπανίας παρουσίασαν τα εκπληκτικά λοιπόν αποτελέσματα της ανασκαφής στην Casas de Turuelo, στο Μπανταχόζ, στην νοτιοδυτική Ισπανία, για όσους θέλουν ακόμα πιο καλύτερη περιγραφή της περιοχής. 5 πρωτομές καταστραμμένες, εκ των οποίων οι 2 σε σχετικά καλή κατάσταση και καλοδιατηρημένες είναι, όπως σας ανέφερα και στην αρχή, οι πρώτες ανθρώπινες αναπαραστάσεις του λαού των Ταρτισσιανών που έχουν δει ποτέ το φως της δημοσιότητας, και αυτό θα μπορέσει να δώσει φυσικά στους επιστήμονες την ευκαιρία να αναλύσουν, αν μη τι άλλο, τα πρόσωπά τους, για να μπορέσουν επιτέλους να καταλάβουν από πού προέρχονταν αυτοί οι άνθρωποι και με ποιους έμοιαζαν περισσότερο.
η περίτεχνη απεικόνιση των πέτρινων πρωτομών, καθώς και η προσθήκη κοσμημάτων όπως σκουλαρίκια και κρίκι και τα ιδιαίτερα χτενίσματά τους θυμίζουν αρχαία γλυπτά από τη Μέση Ανατολή και την Ασία. Παρένθεση, μόνο αυτό που σας διαβάζω, όπως σας ανέφερα και στην αρχή, είναι η ανακοίνωση των αρχαιολόγων. Εντάξει. Το τι πιστεύω, όπως σας είπα και πριν, θα το πούμε στο τέλος. Εγώ δεν πιστεύω ότι έχουν σχέση μόνο με Μέση Ανατολή και με την Ασία. Πάμε παρακάτω. Αυτά τα εξαιρετικά ευρήματα αντιπροσωπεύουν μια βαθιά αλλαγή παραδείγματος, είναι το αμερικάνικο paradigm shift που λένε, στην ερμηνεία του ταρτισιανού πολιτισμού, είπαν οι εκπρόσωποι των ανασκαφών Σελεστίνο Περέζ και Έστερ Ροντρίγκες κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου. Δεδομένης της σπανιότητας των ταρτισιανών αρχαιολογικών ευρημάτων μέχρι στιγμής, αυτή η αρχαία κοινωνία καλύπτεται από μυστήριο. Σύμφωνα με ιστορικά αρχεία, το λιμάνι της Ταρτισού βρισκόταν στις εκβολές του ποταμού Γουαδαλκιβίρ στο σημερινό Καντίθ, το οποίο, όπως έχω δείξει σε προηγούμενο μου βίντεο, ήταν τα αρχαία Γάδυρα. Και όπως υποστηρίζουν πάρα πολύ, βασικά όπως γνωρίζουν πολλοί επιστήμονες και αρχαιολόγοι, αυτή η τοποθεσία πλέον είναι βυθισμένη. Έτσι, συνεχίζουμε. Τον 4ο αιώνα π.Χ. ο Έλληνας ιστορικός Έφορος, το όνομα του είναι Έφορος, τον περιέγραψε ως έναν ακμάζοντα πολιτισμό με επίκεντρο την παραγωγή και το εμπόριο κασίτερου, χρυσού και άλλων μετάλλων. Αυτό που είναι άγνωστο είναι από πού προέρχονταν οι Ταρτισιανοί, αν ήταν μια ηθαγενής φυλή με ανατολικές επιρροές ή μια φοινικική αποικία που εγκαταστάθηκε πέρα από τις στήλες του Ηρακλή, το σημερινό στενό του Γιβραλτάρ. Η ομάδα από το Ινστιτούτο Αρχαιολογίας της Μερίδα πιστεύει ότι 2 από τις πρωτομές που ανακαλύφθηκαν σε αυτό που πιστεύετε ότι είναι ιερό ή κάποιο πάνθεον αντιπροσωπεύουν ταρτισιανές θεές, παρά το γεγονός ότι η ταρτισιανή θρησκεία θεωρείται προηγουμένως ανικονική. Δηλαδή, τι θέλω να μας πούν, πιστεύαν ότι αυτή η θρησκεία η οποία υπήρχε σε εκείνη την περιοχή δεν έκανε χρήση ειδόλων ή εικόνων, επειδή ακριβώς δεν είχαν βρει μέχρι σήμερα. Δείτε λίγο και τη φωτογραφία αυτήν, να μας πούν οι αρχαιολόγοι τι είναι αυτά τα γράμματα. Λοιπόν, ακριβώς επειδή δεν είχαν βρει μέχρι σήμερα κάποια γλυπτά ή αγάλματα, πίστευαν ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν μια θρησκεία εντελώς ανικονική. Έρχονται όμως λοιπόν σήμερα τα ευρήματα αυτά να ανατρέψουν τα όσα πιστεύανε μέχρι σήμερα οι αρχαιολόγοι και οι ιστορικοί. Άρα μιλάμε για μια συσχέτιση ενδεχομένως και με τους λαούς, εννοείται, του Αιγαίου και της δικιάς μας ελληνικής Μεσογείου. Και για ποιο λόγο το λέω θα το δείτε στο τέλος της σημερινής εκπομπής. Πάμε παρακάτω. Η απεικόνιση του προσώπου των πέτρινων πρωτομών, καθώς και η συμπερίληψη κοσμημάτων και τα συγκεκριμένα χτενίσματά τους θυμίζουν, πάντα σύμφωνα με την ανακοίνωση των αρχαιολόγων, αρχαία γλυπτά από τη Μέση Ανατολή και την Ασία, είπαν οι ερευνητές. Βλέπετε ότι πάντοτε προσπαθούν να σμπρώξουν, δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί, τα ευρήματα μακριά από τους Έλληνες. Είναι πάρα πολύ παράξενο. Ρε φίλε, δηλαδή για να καταλάβω, το πας προς την Ασία, η οποία δεν μπορούσε να πάει. Δηλαδή, τι εννοώ, γεωγραφικά ήταν δύσκολο η Ασία να πάει στην Ταρτισό, ενώ οι Έλληνες, οι Αιγιάτες, οι Μινωίτες ήταν πανεύκολο να πεταχτούν από τη Σαντορίνη, από την Κρήτη, όπου θέλετε. Θέλετε οι Μινίες, θέλετε οι Πελοποννήσοι, θέλετε οι Μικηναίοι. Ήταν λοιπόν πανεύκολο για αυτούς όλους τους λαούς να πλεύσουν δυτικά προς Δυσμάς και να φτάσουν στα Γάδυρα, λοιπόν, και στην Ταρτισό όπως βλέπουμε στο χάρτη, αλλά πάντα πρέπει να πιστεύουμε ότι ήταν πιο εύκολο αυτοί που βρίσκονταν πιο μακριά στο χάρτη, εντάξει, να ταξιδέψουν και όχι οι Έλληνες, οι Αιγιάτες. Απίστευτο. Θα το αναλύσουμε στη συνέχεια και πάλι. Λοιπόν, οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι οι δύο θεές μαζί με 3 άλλα γλυπτά, τα οποία επέστησαν σημαντικά μεγαλύτερη ζημιά, ήταν μέρος μιας πέτρινης τοιχογραφίας
που απεικόνιζε 4 θεότητες να προσέχουν έναν ταρτεσιανό πολεμιστή, καθώς μία από τις παραμορφωμένες πρωτομές φέρει πολεμικό κράνος. Θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, και συνεχίζει και τελειώνουμε. Τα ομοιώματα τα οποία πιστεύετε ότι είναι περίπου 2.500 ετών είναι επίσης σημαντικά, προσέξτε το αυτό, για τους ιστορικούς τέχνης, καθώς η αρχαία Ελλάδα και η Ετρουρία, η σημερινή πάνω κάτω Ιταλία, είχαν προηγουμένως αναγνωριστεί ως τα επίκεντρα της γλυπτικής κατά τη διάρκεια αυτής της χρονικής περίοδου. Όλα καλά, όλα ωραία. Με λίγα λόγια, τι μας λένε οι αρχαιολόγοι? Ότι μέχρι στιγμής πιστεύαμε ότι η αρχαία Ελλάδα και η Ιταλία, η Ετρουρία, ήταν οι περιοχές με την γλυπτική, και τώρα ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι τον 5ο αιώνα π.Χ. στην Ταρτισσό υπήρχαν γλυπτά. Αλήθεια. Και μπαίνουμε με την ευκαιρία στο δεύτερο μέρος της σημερινής εκπομπής, το οποίο θα είναι η ανάλυση την οποία θα κάνω. Έτσι θέλω να πω 2 πράγματα και εγώ σχετικά με αυτές τις ανακαλύψεις, γιατί δεν μασάω και δεν τρώω σανό όπως μερικοί. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε αρχικά από τις πρωτομές αυτές καθεαυτές. Λοιπόν, όπως μπορούμε να παρατηρήσουμε, τα πρόσωπα των θεών φαίνονται, προσωπική μου εκτίμηση, να είναι ελληνικά. Έτσι, τα πρόσωπα των θεών, των θεενών, φαίνονται να είναι, αν όχι ελληνικά, μεσογειακά. Έτσι, θα ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν νομίζω ότι έχουν κάποια ή οποιαδήποτε συσχέτιση με τους Ασιάτες. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα γνωρίζουμε βέβαια ότι η Ταρτισσός είχε πάρα πολλές επιρροές από τους Φοίνικες και ίσως και αργότερα η περιοχή αυτή από τους Καρχιδόνιους. Έχουμε πει όμως σε προηγούμενα βίντεο, όπως έχει πει και ο Γρηγόρης ο Κωσιβάκης, ο κύριος Κωσιβάκης, ότι οι Έλληνες και πιο συγκεκριμένα οι Μηνύες και οι Μινωίτες είχαν ταξιδέψει 100% στον Ατλαντικό ωκεανό. Έχω κάνει και ένα βίντεο σχετικά με το πανάρχιο ταξίδι των αργοναυτών στον Ατλαντικό ωκεανό, όσοι θέλετε να το παρακολουθήσετε. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο πολιτισμός δεν είναι δυνατόν να άκμασε στην Ταρτισσό απομονωμένος και να μην είχε επιρροές από τους Έλληνες. Στη φωτογραφία που βλέπετε εδώ πέρα φαίνεται, αν μπορέσω λίγο να την σταματήσω, λοιπόν, φαίνεται μέχρι και μία μπανιέρα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να την παρατηρήσετε, όπως ακριβώς είναι το σκέπαστρο, αριστερά κάτω υπάρχει μία μπανιέρα η οποία βρέθηκε, γεγονός που δείχνει ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ πολιτισμένοι, δεν ήταν άξεστοι, πρόσεχαν την καθαριότητα του σώματός τους και γενικά απολάμβαναν ένα σχετικά καλό επίπεδο ζωής. Σίγουρα, γνώμη μου, δεν μπορούμε με τίποτα να συγκρίνουμε την Ταρτισσό με την αρχαία Κνωσσό. Με τίποτα. Θυμηθείτε όμως ένα πάρα πολύ εύστοχο σχόλιο που είχε κάνει ο κύριος Κωσιβάκης και είχε πει: οπουδήποτε βλέπετε 2 σίγμα, Ταρτισσός, Οδυσσός, Κνωσσός και ούτω καθεξής, πάντα μα πάντα να έχετε το νου σας ότι πρόκειται είτε για απικία μινωική είτε για απικία από τους Μηνύες. Έτσι, λοιπόν, τώρα κάτι ακόμα. Υπάρχουν κάποια ευρήματα τα οποία έχουν σχέση με το ελληνικό αλφάβητο. Δυστυχώς όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει η αποκρυπτογράφηση. Και αυτό γιατί δεν μπορούν μέχρι σήμερα, όπως ακριβώς και τον δίσκο της Φεστού, να τα διαβάσουν. Δυσκολεύονται πάρα πολύ. Δεν ξέρω μάλιστα αν μπορώ να βρω. Τη βρήκα και κάποια φωτογραφία. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν αυτή η φωτογραφία, την οποία θα ήθελα έτσι λίγο να σας την δείξω, η οποία ναι, η φιγούρα ναι μεν είναι λίγο έτσι αστεία όπως βλέπετε, αλλά αν προσέξετε καλά τους χαρακτήρες, εμένα μου πάει λίγο και προς το ελληνικό αλφάβητο και προς τη γραμμική γραφή. Δηλαδή
αισθάνομαι ότι εδώ ενδεχομένως να πρόκειται για μία γραφή, κοιτάξτε την κατεβάζω και άλλο προς τα κάτω, η οποία είναι ίσως ανάμεσα στο ελληνικό αλφάβητο και στην γραμμική γραφή. Δεν χρειάζεται να σας πω ότι αυτό εκεί πάνω από το κεφάλι, ας πούμε, αυτής της φιγούρας είναι ξεκάθαρα ένα α, δίπλα ένα νι. Γενικά τελικό σίγμα, υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία, όπως βλέπετε ξεκάθαρα σε αυτή την εικόνα, και ένας γλωσσολόγος άνετα μπορεί να καθίσει κάτω και να δει ότι υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι υπήρχε ελληνικότατη επιρροή σε αυτές τις περιοχές. Και επαναλαμβάνω, λυσαλέως και μανιωδώς όλοι οι αρχαιολόγοι, δεν είναι απλά μόνο οι Ισπανοί που είναι ανθέλληνες, και αυτό το ξέρουμε χρόνια. Λοιπόν, για τους λόγους που ξέρουν αυτοί μόνο, προφανώς και προσπαθούν να υποστηρίξουν ένα δικό τους, έτσι, εθνικό στο μυαλό τους δόγμα, όντας Καρχιδόνιοι, Φοίνικες, αλλά όχι μόνο. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν ήταν Καρχιδόνιοι και Φοίνικες, και όταν είχαν βάσει το βίντεο για τον υπόγειο, για τον βυθισμένο, όχι υπόγειο, για τον βυθισμένο ναό του Ηρακλή, που βρέθηκε έξω από τα παράλια της Ισπανίας, πάλι είχαμε παρόμοιες δηλώσεις ότι δεν έχει καμία σχέση με τους αρχαίους Έλληνες και ότι σχετίζεται μόνο με τον Μελκάρτ, όπου Μελκάρτ, αν θυμόσαστε, είναι η φοινικική, ας το πούμε έτσι, εκδοχή του δικού μας Ηρακλή. Προσπαθούν λοιπόν πάντοτε, έτσι, να μας δείξουν ότι δεν έχουν σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Εν τω μεταξύ, αυτές οι πλεξούδες τώρα που βλέπω, ας πούμε, τα έτσι που πηγαίνουν σε αυτά τα ευρήματα, και γενικά και άλλες πολλές φωτογραφίες που υπάρχουν, δεν ξέρω τώρα αν μπορώ βέβαια να βρω μια που μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Όχι αυτή. Λοιπόν, να σταθώ λίγο σε αυτήν εδώ πέρα, την οποία ήθελα να σας αναλύσω λιγάκι, έτσι. Λοιπόν, τις έχουν χαρακτηρίσει ως φιγούρες, ως αναπαραστάσεις των Ατλάντων. Θέλουν λοιπόν οι Ισπανοί να μας πούν τι, και εδώ θα διαφωνήσω εγώ κάθετα, ότι ο Πλάτωνας είχε εμπνευστεί αυτόν τον μύθο, που για μένα δεν είναι μύθος, της Ατλαντίδας, διότι είχε βυθιστεί η Ταρτισσός. Ξέρουμε, έχουν μισό δίκαιο όσον αφορά τι, ότι η Ταρτισσός μάλλον πρέπει να έχει βυθιστεί όντως την εποχή που ο Πλάτωνας έγραφε, και ενδεχομένως κάποιοι να του το είχαν μεταφέρει, έτσι, ως πληροφορία. Αλλά άλλο πράγμα είναι να πεις ότι η Ταρτισσός, φίλε μου, βυθίστηκε, λέω εγώ τώρα, τον 6ο αιώνα, 5ο αιώνα π.Χ. Άλλο πράγμα είναι αυτό. Και άλλο πράγμα να τοποθετήσεις την Ατλαντίδα στο 9.000 π.Χ. Γιατί μιλάμε για χιλιάδες χρόνια πριν. Έτσι, χιλιάδες χρόνια πριν. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω να αναλύσουμε είναι τα σκουλαρίκια. Έψαξα, δεν έχω βρει πάρα πολλά γάλματα με ελληνικά γάλματα με σκουλαρίκια. Έχω βρει κάποια βέβαια της Αρτέμιδας, τα οποία όμως είναι πιο, θα τα λέγα, πιο σεμνά, πιο απλά, πιο πρά. Όμως η κόμη την οποία έχουν και η μύτη των αγαλμάτων προσωπικά μου θυμίζει, έτσι, κατοίκους λίγο έτσι της Ιταλίας. Δεν ξέρω φυσικά εσείς αν έχετε κάτι άλλο υπόψη σας. Όποιος θέλει να μου γράψει κάτι, γράψτε το μου κάτω από την περιγραφή στα σχόλια. Θα με ενδιέφερε πάρα πολύ και αξίζει πάρα πολύ όσοι γνωρίζουν κάτι παραπάνω να μου το γράψουν κάτω στα σχόλια. Θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω αν πιστεύετε ότι αυτές οι απεικονίσεις μοιάζουν με τις αρχαίες Ελληνίδες ή όχι. Στα δικά μου τα μάτια μοιάζουν. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά, επαναλαμβάνω, τον πανηγυρισμό τους ότι πρόκειται για Ατλάντια αγάλματα, παύλα, ευρήματα, φυσικά και θα το πούν, γιατί είναι η πρώτη φορά που βρίσκουν αγάλματα τόσο αρχαία. Είναι η πρώτη φορά. Και εδώ τίθεται ένα πάρα πολύ μεγάλο ερώτημα, το οποίο πιστεύω όλοι οι τηλεθεατές
πιστεύω θα συμφωνήσουν μαζί μου. Ποιος τους δίδαξε την τέχνη της γλυπτικής? Ένα πάρα πολύ καλό ερώτημα. Την έμαθαν μόνοι τους? Υπάρχουν αρχεία που το υποστηρίζουν αυτό? Υπήρξαν διδάσκαλοι από κάπου αλλού που ταξίδεψαν εκεί? Έτσι, για να έχουμε και καλό ερώτημα, γιατί δεν θέλουμε, όπως σας έλεγα και στην αρχή, να τρώμε σανό. Έτσι, τώρα, προσωπική μου γνώμη είναι ότι δεν πρόκειται για ατλάντια ευρήματα. Λοιπόν, τώρα, να το αφήσουμε αυτό, να δω λίγο αν υπάρχει κάτι άλλο. Ναι, υπάρχει κάτι άλλο. Λοιπόν, υπάρχει ένα έβριμα. Καταρχάς, δείτε λίγο αυτόν το χάρτη, πριν πάω στο έβριμα, δείτε λίγο αυτόν τον χάρτη, πόσο εντύπωση μου κάνει. Κοιτάξτε λίγο δεξιά πάνω στο χάρτη. Δεξιά πάνω στο χάρτη. Λοιπόν, βλέπετε, είναι τραγικοί άνθρωποι, εντάξει, προσπαθούν. Λοιπόν, βλέπετε εκεί που γράφει κολόνια γκριέγκα με τα μπλε γράμματα, ομεροσκόπιον και άκρα λεύκη. Λοιπόν, υπάρχει τέρα πάνω δεξιά. Άμα ανέβω εγώ πάνω, εδώ, λοιπόν, τάρτισος, δείτε λίγο, πόρτους μενέστη με μπλε γράμματα είναι απικία ελληνική, όπως είναι και η μενάκι που είναι με μπλε. Οποιαδήποτε βούλα είναι με μπλε είναι ελληνική. Λοιπόν, έχει μετά γάδυρα, βλέπετε, είναι με καφέ, τι χρώμα είναι αυτό, γκρι. Λοιπόν, καρτέια, μάλακα, έχει και μια άλλη λέξη την οποία δεν μπορώ τώρα να την πω. Δίπλα από τη μενάκι. Λοιπόν, προσέξτε λίγο τα άβδυρα. Έχει μια πόλη και φανταστείτε, ο χάρτης δεν είναι πλήρης. Πόσες ακόμα πόλεις? Και όχι μόνο δεν είναι πλήρης σήμερα, δεν είναι πλήρης με τα τότε δεδομένα του 1000 με 500 π.Χ. Αυτό συγκρατήστε το. Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Ο χάρτης δεν είναι πλήρης. Δεν ξέρουμε λοιπόν πόσες ακόμα απικίες μπορεί να υπήρχαν και να χάθηκαν. Λοιπόν, άβδυρα είναι με γκρι καφέ. Εντυπωσιακό. Άβδυρα ξέρετε που έχουμε, έτσι. Λοιπόν, Νέα Καρχιδόνα, εντάξει, Καρτάγκο Νόβα είναι πιο πάνω. Άκρα Λεύκη όμως, όπως σας είπα, και το ομεροσκόπιον. Βλέπετε λοιπόν ότι υπήρχαν πάρα πολλές ελληνικές απικίες, οι οποίες και καλά αργότερα από τους Καρχιδόνιους και τους Κέλτες απορροφήθηκαν και καταστράφηκαν. Εντυπωσιακό λοιπόν ότι σήμερα σε αυτές τις περιοχές δυστυχώς δεν κατοικούν ελληνογενείς. Τουλάχιστον όχι στη συνείδηση. Στο DNA είμαι σίγουρος ότι όλο και κάποιοι θα κατοικούν. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε να σας δείξω ένα έβριμα από την περιοχή αυτή, το οποίο θέλω να πιστεύω ότι θα σας αφήσει πραγματικά άφωνους. Πάμε λίγο να δούμε το γιατί. Είναι αυτό εδώ το έβριμα, παιδιά. Λοιπόν, ψυχραιμία θετικέ μου, ψυχραιμία. Λοιπόν, αυτό το έβριμα είναι από την Ταρτισσό και δεν μπορώ να αρχίσω παρά να αρχίσω να εκστασιάζομαι. Δεν μπορώ, είναι στη φύση μου. Όταν βλέπω αυτό το αγαλματίδιο, είναι μικρό, είναι σπασμένο ναι μεν, αλλά επειδή έχω πάρα πολύ καλή μνήμη, νομίζω ότι αυτό το αγαλματίδιο πρέπει να είναι, ρε παιδιά, ελληνικό. Έτσι. Θα μου πεις, ρε θετικέ, ακριβώς από δίπλα μας έδειχνες μόλις τώρα ένα σωρό ελληνικές απικίες. Είναι δυνατόν να μην έχει σχέση η Ταρτισσός με τα αγάλματα? Ναι, εννοείται. Το θέμα είναι τι πάνε να μας πουλήσουν και τι ισχύει. Πόση ήταν η επιρροή που είχαν οι Έλληνες, γιατί πιστέψτε με, θα σας πω τώρα κάτι, εδώ είμαστε, κοντός ψαλμός. Όπως πάντα ο θετικός, το ξέρετε όλο το ποίημα, κρατάει πάντα το λόγο του. Λοιπόν, στο μέλλον θα ξαναπάμε, έχουμε ξαναπάει, θα ξαναπάμε ταξιδάκι στις Αζόρες και θα ξαναπάμε ταξιδάκι στην Μάλτα και στη Σαρδινία για να σας δείξω κάποια ευρήματα, δεν θέλω ακόμα να σας πω ποια είναι, τα οποία θα αποδείξουν μέχρι και στους πλέον δύσπιστους ότι οι Έλληνες ήταν αυτοί
που είχαν πρωτοπάει εκεί και έφτιαξαν ό,τι έφτιαξαν. Οπότε κάντε εγγραφή στο κανάλι, κοινοποιήστε τη σημερινή εκπομπή, να την δουν αρκετά άτομα και να ξέρουν τι έρχεται και πάνω απ' όλα να ξέρουν ποιοι ήταν τελικά αυτοί οι πρόγονοι τους. Έτσι, δεν ήταν κάποιοι τυχαίοι άνθρωποι όπως θέλουν κάποιοι να μας πείσουν. Ήταν άνθρωποι πανεπιστήμονες κορυφαίοι εκείνης της εποχής και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να διαπρέψουν. Λοιπόν, τεχνογνωσία και επίπεδο. Λοιπόν, βλέπετε αυτή την φωτογραφία, έτσι? Ωραία, την βλέπετε καλά. Πάμε λίγο να δούμε μια άλλη φωτογραφία, η οποία θα μου πείτε θετική, ό,τι θέλεις βλέπεις. Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Για να δω. Ναι. Λοιπόν, τι έχετε να πείτε για αυτήν τη φωτογραφία δεξιά και για τη φωτογραφία αριστερά? Θέλω, επειδή τώρα δεν μπορώ να παρακολουθήσω τα σχόλιά σας, έτσι, γιατί έχω προσηλωθεί στο βίντεο σήμερα, λοιπόν, θέλω να μου πείτε αν αυτό το αγαλματίδιο αριστερά μοιάζει με το άγαλμα δεξιά. Το άγαλμα φυσικά δεξιά, όπως ξέρετε, είναι του Διός και εικάζεται ότι έχει, αν όχι 100% αρχαία ελληνική καταβολή, ίσως να έχει και κάποια επιρροή από τους Ετρούσκους. Όταν λέμε κάποια επιρροή, ίσως ένα 10-20%. Εν πάση περιπτώσει, ας υποθέσουμε ότι έχει και ένα 30% επιρροή από τους Ετρούσκους. Και αναφέρομαι φυσικά σε αυτό εδώ κάτω, αναφέρομαι στην Κόμη, όλα αυτά. Δείτε πόσο καταπληκτικά μοιάζουν αυτά τα δύο. Πάνω κάτω πρέπει να αναφέρονται και στην ίδια εποχή. Άρα, τι καταλαβαίνω από αυτό? Ότι οι άνθρωποι της Ταρτισσού πολύ πιθανόν, εννοείται, να γνώριζαν για την λατρεία, εννοείται, του Διός. Τώρα, σε αυτό περιμένω τη γνώμη σας. Τώρα, συνεχίζω. Θέλω να πω κάτι ακόμα. Λοιπόν, είδαμε ότι αυτά τα οποία βρέθηκαν, αυτές οι πρωτομές, είναι γυναικείες. Επικρατεί η αντίληψη ότι όπου υπήρχαν μητριαρχικές κοινωνίες, ότι ήταν τίποτα φιλιρινικές. Εδώ είναι που όλοι κάνουν λάθος και σφάλουν. Δεν ισχύει. Το είδαμε και στην Κρήτη. Για την Κρήτη πιστεύανε πως ήταν φιλιρινική και τελικά οι νεότερες και σύγχρονες έρευνες έχουν αποδείξει ότι όπου υπάρχει μητριαρχική κοινωνία πέφτει πετσόκομα. Πέφτει πετσόκομα, δεν μένει κανένας ορθίος. Ξεχάστε αυτά που ξέρατε οι Κρήτες, και τύχη είχαν και όπλα είχαν και τεχνολογία είχαν και τεχνογνωσία είχαν και στρατηγική είχαν και ναυσιπλοεία και αστρονομία. Πότε? Το 3 με 2000 π.Χ. Και μάλιστα, όπως σας είπα, μητριαρχική κοινωνία. Για ποιο λόγο τώρα επιμένω και λέω μητριαρχική κοινωνία? Γιατί δεν είναι δυνατόν οι μοναδικές παραστάσεις που έχουν βρεθεί μέχρι σήμερα στην Ταρτισσό να είναι γυναικείες και να μην έχουν κάποια συσχέτιση είτε με μητριαρχική κοινωνία είτε κάποιον απόϊχο από τις μητριαρχικές κοινωνίες που εκεί που ευδοκιμούσανε στην αρχαία Ελλάδα και στο Αιγαίο. Και πόσο παλιά πρέπει να πηγαίνει αυτό? Αυτό είναι κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποδείξουμε σήμερα. Μπορεί και στο 3 και στο 2,5 και στο 2000 π.Χ. Γιατί τότε περίπου τοποθετείται και η ανάπτυξη στην Ιβηρική Χερσόνησο, γύρω στο 3 με 2000 π.Χ. Ακριβώς πριν ή ακριβώς λίγο πιο πριν, λίγο πριν μεταναστεύσουν κάποια φύλλα από το Αιγαίο στην Ιβηρική Χερσόνησο και από την Ιβηρική Χερσόνησο στην Αγγλία. Είπα τίποτα? Όχι.
Και σε αυτό έχω κάνει βίντεο. Και σε αυτό. Όσον αφορά την μετανάστευση. Και οι Άγγλοι πάλι άλλες κουφάλες. Άλλες κουφάλες. Ωραίο. Λοιπόν, άλλες κουφάλες. Στην έρευνα που είχαν κάνει, τι είπανε, θυμόσαστε? Φύλλα από το Αιγαίο μετανάστευσαν στην Αγγλία. Έλαντε που ο θετικός δεν καταλαβαίνει τίποτα από αυτές τις μπουρδες. Και στο βίντεο φυσικά απέδειξα ότι ποιοι ήταν αυτοί. Ποια ήταν αυτά τα φύλλα. Τα φύλλα του Αιγαίου τότε που κατοικούσανε. Τι ήτανε? Άβαροι, Αλαμάνοι, Μογγόλοι από τις στέπες τίποτα της Ρωσίας, Ούνοι, Χαζάροι? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Μινωίτες και κυκλαδίτες ήταν. Και τι έκαναν? Έκαναν απικίες και φυσικά παίρναν τα μεταλλεύματα, πήγαιναν και στην Βαλτική, έπαιρναν και από εκεί άργυρο, ασίμι και κεχριμπάρι και ξαναγύριζαν πίσω οι άνθρωποι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πριν κλείσω, κάτι ακόμα που πάρα πολύ λίγοι το έχουν προσέξει, αλλά δεν έχει ξεφύγει και δεν έχει διαφύγει της προσοχής του θετικού. Τι είναι αυτό? Η Ιβηρική Χερσόνησος, λέει. Η Ιβηρική Χερσόνησος έχει φυσικά πάρα πολλές ετυμολογήσεις και παρατυμολογήσεις, αλλά εμένα λίγο το μυαλό μου, ξέρετε, σας έχω πει, είναι λίγο αυτιστικό και κολλάω, τρώω κολλήματα. Γιατί η Ιβηρική Χερσόνησος, Σιβηρία στην Ρωσία, εντάξει, και Σίβηρη εδώ πέρα, προστίκηνο σίγμα ή αφαίρεση ενός σίγμα, λοιπόν, και Ιβηρική Χερσόνησος, Ιβηρική Χερσόνησος, Σιβηρική Χερσόνησος, Σίβηρη στη Χαλκιδική και Σιβηρία πάνω. Σιβηρία πάνω στη Ρωσία, όπου Σιβηρία πότε ήταν δηλαδή παγωμένη πάντα? Μένει να το αποδείξουμε, γιατί υπάρχει μια θεωρία η οποία τώρα τελευταία την διάβασα, ότι το 3000 μέχρι το 2000 π.Χ. και οι σκανδιναβικές χώρες και κάποιες περιοχές στην σημερινή Ρωσία είχαν τέλειο τροπικό κλίμα. Αν όχι τροπικό, συγγνώμη, λάθος μου, εύκρατο κλίμα. Αυτό σημαίνει ότι μπορούσες άνετα να πας να κατοικήσεις, να αλλιεύσεις, να πλεύσεις, να κάνεις τα πάντα. Εξού και τόσες πολλές, πιστεύω, αργοναυτικές εκστρατείες των Ελλήνων προγόνων μας ανά τον πλανήτη. Εντάξει, λοιπόν, πιστεύω ότι το σημερινό το βίντεο το κάλυψα όσο πιο τέλεια και καλά μπορούσα. Αν συμφωνείτε, κάντε οπωσδήποτε, αν θέλετε φυσικά, like. Αυτός είναι ο τρόπος σας να μου δείξετε ότι σας άρεσε η εκπομπή και την απολαύσατε και οι πληροφορίες που πήρατε ήταν πάρα πολύ καλές. Λοιπόν, κοινοποιήστε την στα social media, παύλα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στους φίλους σας, στους γνωστούς σας και σε όσους πιστεύετε ότι τους αρέσουν τέτοια παρόμοια θέματα, και φυσικά όσοι είστε πρώτη φορά κάντε εγγραφή στο κανάλι. Τώρα, τι να σας προτείνω να παρακολουθήσετε μετά από αυτήν την εκπομπή, το οποίο θα έχει παρόμοια θεματολογία? Λοιπόν, 3 βίντεο έχω να σας προτείνω. Το πρώτο είναι το πανάρχιο ταξίδι των αργοναυτών στον Ατλαντικό ωκεανό. Είναι ακριβώς σαν και αυτό, έχει διήγηση και μας ταξιδεύει στο παρελθόν. Το δεύτερο, το αρχαιότερο ιερό της Ευρώπης βρίσκεται στις Κυκλάδες. Πάλι ένα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης, 12-13 λεπτά για το δασκαλιό και την Κέρο. Και φυσικά αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ναό του Ηρακλή στην Ισπανία. Επίσης τεράστιο βίντεο με πάρα πολλές χρήσιμες πληροφορίες. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ, και όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, γράψτε μου ένα σχόλιο κάτω από την περιγραφή, κάποια απορία, κάποια ερώτηση ή οτιδήποτε θέλετε να προσθέσετε εσείς οι ίδιοι. Από μένα ένα όμορφο βράδυ σε όλους, να είσαστε καλά. Καληνύχτα.